Τι σου βγάλετε και μπε. Πάμε, πάμε. Θέμη, πες ρε. Έλα Θέμη, είναι ωραία, είναι ωραία περίπτωση, εντάξει θα φύγει. Θα κάτσει μέσα βέβαια. Άντε ρε, μη φοβάστε, θα το θυμάστε έτσι γιατί... Έλα, είναι ωραία Θέμη, θα πω κι εγώ τώρα σε λίγο, έλα. Θα ψήνουμε τον Κώστα. Δώστε ευκαιρία να κάνετε πάλι τέτοιο. Έλα, έλα, πάμε. Στο βαρέλι Πανάκι. Για πες εσύ ρε Τάκη, μπας και πει. Τι καλέ. Νιώθω σαν τον blackout, αρχίζω να κρύβω. Λοιπόν, στο εργοστάσιο είχαμε βάλει 4 πιτσιρίκια μέσα, σε κάθε τέτοιο. Και καθίσαν αγκαλιά, γιατί τα πιτσιρίκια χοροπηδάγανε, οπότε να μην φασίγαν. Και με καθίσαν αγκαλιά. Βάλ' τους μια καλή μουσική να πηδάνε στο ρυθμό. Έλα, πήδα μέσα. Είναι κρυό. Είναι κρυό. Ναι, είναι κρύο, είναι κρύο. Τέλειο. Έχουμε φτιάξει. Κρασί, κρασί. Άντε να σε βλέπω και σένα πουλί μου μέσα. Οπα. Πάμε, πάμε. Τώρα δεν πρέπει να έχει πρόβλημα. Τώρα είναι χειμώνα τα φιλί. Μετά από κανένα... Εκεί είναι που γίνεται... Πόσα κιλά έφερες αυτό? Πόσους κιλόδες είναι? 250 πες. Μείον 30%. 100. Θέλουμε δηλαδή, λες, τι λες Κώστα, να πάρουμε δηλαδή μπουκάλια για να το κάνουμε... Εγώ ήθελα το τέτοιο εδώ. Έλα, έλα. Το μουσικό στο γόρμα το βάλουμε εκεί. Τι άλλο. Άμα πάρουμε σε μπουκάλια στο σπίτι, τότε και σε μηχανευριά και τέτοια. Τώρα η ευκαιρία είναι τώρα. Έλα, Λευτέρη, καθυστερείς. Για μουσικό. Μπορεί να γίνει Κυκλοφοριακό. Εμείς θα τα κάνουμε πιο γρήγορα. Άσε γιατί σας έχουν περάσει από εδώ τα αγόρια. να γίνεται λευκή. Τα μαλλιά που έχει καρπάκια. Έλα, Κάτσε, ωραία. μη άλλο ένας τώρα. Χωράει άλλο ένας. Τέλει, είσαστε. Έλα, μπες μέσα τώρα, στα Αλλά τέλεια. ναι, Έλα, βέβαια. Εάν κρατήσετε μουστο και το βράσετε, στο 50% γίνεται πετιμέζι. Ναι. Αν φτιάξετε πετιμέζι τώρα, κάνετε μουστοπούλιο όλο τον χρόνο. Ωραία. Για τα προφανώς οι φούρνοι δεν έχουν μουστο όλο τον χρόνο. Θα μας δώσεις τώρα τις οδηγίες αυτές τις... Εγώ είμαι στην θεωρία, εσύ. Πράσινα πρέπει να φέρετε, τα πράσινα είναι. Εδώ πέρα αυτή είναι πολύ προχωρημένη. Όχι, είναι τα παιδιά εκεί προχώρησαν. Κουνηθείτε λίγο γύρω. Όσο πιο πολλούς έχει, τόσο χειρότερο. Πες το θα εγώ θέλω να κάνει Έλα. Θα φύγουμε παιδί μου τα πόδια εκεί. παντελόνι. Βάλεις εσύ Facebook αυτά. Για να τραβήξω. Η δεύτερη φάση. Δεν χωράμε εκεί μέσα. Όχι.